Γεια σας παιδιά, στο σημερινό μας βίντεο είμαι πάρα πολύ χαρούμενη πρώτα απ' όλα γιατί τα αποτελέσματα για την NASA 2015 βγήκανε και οι νικητές είναι αυτοί εδώ πέρα. Η τρίτη είναι αυτή εδώ η κούκλα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μαγιά, δεν μπορώ να μιλήσω αγάπη μου. Είμαστε στην τάξη. Πολύ ωραία. Το look σου δεν με εντυπωσιάζει πάρα πολύ. Εντάξει, είναι και ωραίο, αλλά είσαι πάρα πολύ όμορφη. Λοιπόν, εγώ θα σου έβαζα αυτή εδώ την μπλούζα με αυτό εδώ το παντελόνι ναι, πάμε λίγο στα παπούτσια. Λοιπόν, παπούτσια. Ναι, βάλω αυτά εδώ. Εντάξει, δεν πειράζει, τέλος πάντων. Βάλε... Εντάξει, πάμε και στη αποθήκη σου. Εντάξει, πάμε στο σαλόν ομορφιάς. Λοιπόν, η Αμαλή δεν μου αρέσει πολύ αυτό. Να βάλω αυτό εδώ. Εντάξει, αυτό το μαλλί βάλε. Το υπόλοιπο σε μια θέα. Πάμε στη Σταμάτα. Ωραία. Λοιπόν, το ντύσιμό σου που έχεις δεν είναι ωραίο, δεν μ' αρέσει.
Λοιπόν, θα σου βάλω την μπλούζα. Αυτήν εδώ την μπλούζα. Δηλαδή, αυτήν εδώ θα σου βάλω, μου αρέσει πάρα πολύ. Με αυτήν εδώ τη φούτσα. Ωραία. Παπούτσια. Βάλα αυτά εδώ. Ωραία. Βάλω και μια τσάντα. Βάλω αυτήν εδώ. Και σε μια κούκλα. Μικρό σαλόνι ομορφιάς. Λοιπόν, τα μαλλιά σου λίγο δεν είναι ωραία. Wow. Καλά, και τόσο ωραία μαλλιά και δεν σας αρέσουν, δηλαδή. Βάλε και ένα τέτοιο μαλλί εδώ. Κόσμο μετά. Βάλε αυτό. Τι ωραία. Εντάξει. Πάμε και στην τελευταία για σήμερα. Την Παύλα Τζία 12. Εντάξει, αν ερωτήματα μου ζήτησε συμβουλή. Αν εσύ μου ζήτησες μόνο συμβουλή. Λοιπόν, θα αυτήν εδώ την μπλούζα. Με αυτό εδώ το τζιν. Αυτά εδώ. Βάλε αυτήν εδώ την τσάντα. Ωραία. Πάμε και για τη συμβολή στο σαλόνι ομορφιάς.
Ωραία. Κοσμήμα τα βάλω αυτά εδώ, τα φρύδια. Και σε κούκλα. Και παιδιά, αυτές ήταν οι συμβουλές μας για σήμερα. Γεια σας.